Κάτσε μέχρι το τέλος για να μάθεις ποιος είναι ή ποια είναι ο πιο πλούσιος Έλληνας. Στην έκτη θέση έχουμε τον Σπύρο Λάτσης. Ο Σπύρος Λάτσης είναι ένας Έλληνας τραπεζιστής, εφοπλιστής και μεγιστάνος της πετρελαγοράς. Ελέγχει έναν από τους μεγαλύτερους πολυεθνικούς ιδιωτικούς τραπεζικούς ομίλους στην Ελβετία. Γεννήθηκε 1η Ιανουαρίου 1946, είναι 77 ετών και κοστολογείται ότι έχει 1.700 δισεκατομμύρια. Η σύζυγός του είναι η Ντόροθι. Πήγε στο London School of Economics, Κολέγιο Αθηνών. Οι αδερφές του είναι η Μαργαρίτα Λάτσι και η Μαριάννα Λάτσι που θα αναφέρουμε αργότερα. Η πέμπτη στη λίστα είναι η Μαριάννα Λάτσι. Η Μαριάννα Λάτσι είναι Ελληνίδα μεγαλοεπιχειρηματίας. Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 29 Μαρτίου το 1953 και είναι η κόρη του Γιάννη Λάτσι και της Εριέτας Τσουκαλά. Το καλοκαίρι του 1963, λίγα χρόνια μετά τη γέννησή της, ο πατέρας της αγόρασε ένα μεταγωγικό πλοίο, στο οποίο έδωσε το όνομά της, Μαριάννα Λάτσι. Είναι 70 χρονών. Έχει 4 παιδιά, την Εριέτα Κουρκουλού, ο Πάρης Κασιδιοκώστας, ο Φίλιππος Κουρκούλος και ο Πάρης Λάτσης. Έχει αδέρφια τον Σπύρο Λάτσι και τη Μαργαρίτα Λάτσι. Έχει παντρευτεί 2 φορές. Ο πρώτος της σύζυγος ονομαζότανε Γρηγόρης Κασιδιοκώστας. Η σχέση τους άντεξε μέχρι το 1987, ενώ είχαν παντρευτεί το 1982. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι η σχέση τους άντεξε 5 χρόνια. Ο δεύτερος σύζυγός της ονομαζόταν Νίκος Κουρκούλος. Η σχέση τους άντεξε μέχρι το 2007, ενώ είχαν παντρευτεί το 2003. Αυτό σημαίνει ότι η σχέση τους άντεξε 4 χρόνια. Κοστολογείται ότι έχει 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Στην 4η θέση είναι ο Βάρδης Βαρδινογιάννης. Είναι Έλληνας επιχειρηματίας και εφοπλιστής. Είναι επικεφαλής του ομίλου Βαρδινογιάννη και θεωρείται από τους ισχυρότερους παράγοντες της ελληνικής οικονομίας, με την περιουσία του να αποτιμάται στα 1,2 δις δολάρια. Γεννήθηκε 4 Δεκεμβρίου το 1933. Είναι 89 χρονών. Έχει έναν γιο, τον Γιάννη Βαρδινογιάννη. Έχει 2 αδέρφια, τον Γεώργιο Βαρδινογιάννη και τον Παύλο Βαρδινογιάννη. Έχει παντρευτεί την Μαριάννα Βαρδινογιάννη που από το 1961 μέχρι και σήμερα είναι μαζί. Οι γονείς του ονομάζεται Χρήση Θεοντορουλάκης και Τζον Βαρδινογιάννης. Έχει ιδρύσει τον οργανισμό Motor Oil Ελλάς. Στην 3η θέση έχουμε τον Φίλιππο Νιάρχο. Ο Φίλιππος Νιάρχος είναι Έλληνας εφοπλιστής, επιχειρηματίας και συλλέκτης έργων τέχνης. Σύμφωνα με το Forbes, ο Φίλιππος Νιάρχος είναι ο πλουσιότερος Έλληνας για το 2022 και ο 1090ος παγκόσμιος, με τη συνολική του περιουσία να φτάνει τα 2,2 δις δολάρια. Έχει 4 παιδιά, τον Σταύρο Νιάρχο, την Ευγενία Νιάρχου, την Ηλέκτρα Νιάρχου και τον Θεοδωράκη Νιάρχο. Οι γονείς του ονομάζεται Σταύρος Νιάρχος και Ευγενία Λιβάνου. Πήγε στο Middle School Στανίσλας. Στην 2η θέση έχουμε τον Αριστοτέλη Μητσοτακίδη. Όχι αυτόν καλέ, θα χρεοκοπήσουν οι άνθρωποι, διώκτε τον αυτόν από εδώ. Μισό λεπτό να βρω τον άλλον. Αυτός ο Αριστοτέλης Μητσοτακίδης. Αχ, τι μου πάθετε σήμερα, πηγαίνετε τον πιο πίσω. Όπως λέγαμε, ο Αριστοτέλης Μητσοτακίδης είναι δισεκατομμυριούχος έμπορας μετάλλων. Έχει ελληνική και βρετανική ηθαγένεια.
Η περιουσία του ανέρχεται στα 3,2 δισεκατομμύρια δολάρια, σύμφωνα με το Forbes, και θεωρείται ένας από τους πλουσιότερους Έλληνες. Κατάγεται από την Θεσσαλονίκη. Σπούδασε στη Σχολή Οικονομικών του Λονδίνου, στο London School of Economics. Γεννήθηκε 24 Απριλίου 1962. Είναι 61 ετών. Πριν πάμε στον τελευταίο πλούσιο ή πλούσια Έλληνα, πάτε ένα like και ένα subscribe. Ο πιο πλούσιος ή πιο πλούσια είναι η Μαρία Αγγελικούση. Η Μαρία Αγγελικούση βρίσκεται στην 455η θέση και η περιουσία της εκτιμάται σε 5,6 δις δολάρια, στα οποία φυσικά υπολογίζεται η αξία των 158 πλοίων του ναυτικού ομίλου της, η οποία αυξήθηκε με την άνοδο της τιμής των ναυλών που παρατηρήθηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού. Αυτά είχαμε να σας πούμε. Πατήστε όλοι ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Have a nice day.